χρόνια. Το μόνο γλυκό που θυμάμαι είναι τα γλυκά που έτρωγα στις γιορτές. Και πάντα έφτιαγα δύο-τρία γλυκά από τα αδέρφια μου. Κρυβόμουν μετά στην αποθήκη του πατέρα και τα έτρωγα. Κρυφά από όλους. Ξέρω αυτά είναι αμαρτία. Αλλά γιατί δεν είναι αμαρτία για μένα. Για μένα τα πάντα είναι αμαρτία. Δεν μου επιτρέπεται να ανοίξω το στόμα μου και να μιλήσω. Από μικρό κορίτσι έμαθα να σφίγγω τα δόντια και να κινητοποιώ τη γλώσσα. Να νιώθω τη γλώσσα μου να χτυπάει σαν καρδιά ανάμεσα στα δόντια μου. Και εγώ, ψύχρεμη πάνω στο τέλος, έκανα τη γλώσσα μου να λιποθυμάει ανάμεσα στα δόντια μου. Μία και μόνο φορά έπασα τον έλεγχο της γλώσσας μου και το πλήρωσα. Με λένε Ζάχαρα και έχω πληρώσει πολύ ακριβά να λέω αυτό που μου αρέσει. Γεννήθηκα κορίτσι και αυτό στην πατρίδα μου είναι ανοχή. Στην πατρίδα μου τα κορίτσια θεωρούνται βάσανο, θεωρούνται αμαρτία. Το σώμα μας είναι αματόλογο και γι' αυτό το κρίνουμε. Ούτε ο ήλιος δεν πρέπει να το βλέπει. Όταν γεννιέται ένα κορίτσι, ο πατέρας χάνει ένα γιο. Χάνει άλλον έναν πολεμιστή. Γεννήθηκα κορίτσι και στέρισα από τον πατέρα μου άλλον έναν γιο. Γεννιόμαστε και έχουμε μέσα μας την βρωμιά. Γι' αυτό έχουμε μια παράξενη γιορτή στα μέρη μου. Με το που κλείνουμε τα 12, έχουμε τη γιορτή της καθαριότητας. Μας παίρνουν όλες και μας πηγαίνουν στο ποτάμι. Εκεί η γριά μάγισσα θα μας καθαρίσει από την βρωμιά του κορμιού μας. Όλοι γύρω μας τραγουδούν, όλοι γύρω μας χορεύουν. Και τότε έρχεται η γριά η μάγισσα. Μας χαϊδεύει το μάγουλο, μας φυλάει στο μέτωπο και μας λέει 3 φορές φωνάς για την αγάπη. Την πρώτη όταν κόβεσαι, τη δεύτερη στο γάμο και την τρίτη στη γέννη.